μιλήσουμε για το τρίτο βιβλίο από τη σειρά Lords, το The Sacrifice. Το πολύ αναμενόμενο βιβλίο με τον Tyson. Εγώ στα προηγούμενα δύο βιβλία τον Tyson τον συμπαθούσα. Φαίνονταν καλό παιδί. Δεν καταλαβαίνω τι πήγε στραβά σε αυτό το βιβλίο. Δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το πρόβλημά του. Ωραία, να πω λίγο το story. Αυτός είχε μία Chosen και κάτι πήγε στραβά με αυτή τη Chosen. Αν δεν ξέρετε τι είναι Chosen, να δείτε το πρώτο βιντεάκι με το The Ritual. Αυτή η Chosen είχε μια αδερφή, η οποία αδερφή ετοιμαζόταν να παντρευτεί κάποιον άλλον και σκάει τηλέφωνο και τους λέει ο Tyson, εγώ θα την παντρευτώ. Και μένουν όλοι παγωτά. Γιατί δεν τον αντιπαθούν εξαιτίας αυτού που είχε συμβεί με την αδερφή. Τώρα μην μου ρωτάτε ονόματα, δεν θυμάμαι, το διάβασα μέσα Ιουλίου. Και είναι τέλος Ιουλίου. Έχουν μεσολαβήσει γύρω στα 15 βιβλία. Και κινείται εκεί. Τελικά την παντρεύεται αυτός. Και γίνονται έτσι διάφορα πραγματάκια. Και φυσικά πάλι υπάρχουν οι γνωστές ανατροπές που έχουν τα βιβλία Lords. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσω. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε τώρα, credit ολόκληρο δεν θα δώσω για βιβλίο Lord. Αν βγει καμιά προσφορά τώρα στο Audible και τα δώσουν γύρω στα $3 το βιβλίο, θα το πάρω. Καλή συνέχεια.